Το Κέντρο Διασκέδασης Μακεδονία λειτουργεί από το 2002. Από χρόνο σε χρόνο ανακαινιζόταν και κάθε φορά διαθέτει καινούριες υπηρεσίες για τον πελάτη. Στις εγκαταστάσεις μας 15 στρεμμάτων κυριολεκτικά θα βρείτε οτιδήποτε σας ενδιαφέρει. Στις 5 αίθουσες που διαθέτουμε μπορείτε να διοργανώσετε οποιοδήποτε δεξίωση θέλετε. Γάμος, βαφτίσια, αραβώνες, γενέθλια. Αίθουσα Αρμονία, χωρητικότητας μέχρι και 1000 ατόμων. Εξοπλισμένοι με κάμερες, βιντεοπροτζέκτορες, πυροτεχνήματα, ειδικό φωτισμό και φυσικά καλύτερη κουζίνα. Αίθουσα Φαντασία, χωρητικότητας 800 ατόμων. Σας διαθέτουμε ένα καλοκαιρινό χώρο γύρω από την πισίνα μας και κάτω από τα αστέρια. Χωρητικότητας 400 ατόμων. Κατά επιθυμίας μπορεί να ενωθεί με τις 2 παραπάνω αίθουσες για να δημιουργήσουμε ένα χώρο για 2.200 άτομα. Αίθουσα Υπέρ, χωρητικότητας 350 ατόμων. Αίθουσα Παγκρεμπόκ, χωρητικότητας 140 ατόμων. Καθημερινά το Κέντρο Μακεδονία λειτουργεί σαν κέντρο διασκέδασης για κάθε γούστο. Προσφέρουμε την ταβέρνα μας Αψόρα, όπως και μία παιδική χαρά για τα παιδιά σας. Είμαι καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα και εσύ μπορείς να γίνεις χορευτής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα να χορέψεις για να γυμναστείς, κούνα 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 θα ενθουσιαστείς. Επίσης διαθέτουμε ένα μίνι ζωολογικό κήπο με διάφορα είδη πουλιών, φασιανή, παγόνια, πάπιες κλπ. Διαθέτουμε μια μεγάλη πισίνα με παιχνίδια, σουλήθρες, μπαρ και γυμναστήριο. Επίσης μπορείτε να διασκεδάσετε στην αίθουσα του μπιλιάρδου μας, να παίξετε πινκ-πονγκ ή να σερφάρετε στο διαδίκτυο στο ίντερνετ καφέ μας. Μπορείτε να μας επισκεφτείτε και το χειμώνα. Όμορφα δεν είναι? Αν σε περίπτωση ήπιατε και το σπίτι σας είναι μακριά, είτε ανησυχείτε για την αστυνομία, μπορείτε να διανυκτερεύσετε στο ξενοδοχείο μας και την άλλη μέρα ξεκούραστος, έχοντας κάνει μπάνιο στην πισίνα και έχοντας πιει ένα καφέ, μπορείτε να ξεκινήσετε με την ησυχία για το σπίτι σας. Επίσης, στο καλύτερο δωμάτιο του ξενοδοχείου μας
δωρίζεται στο ζευγάρι που κάνει την διεξίωση του γάμου του στο κέντρο μας. Σας ευχαριστούμε ολόψυχα, καλή διασκέδαση και ό,τι καλύτερο!